Σήμερα θα σας δείξω τα αυτοκίνητα του Trevor. Λοιπόν, αυτό είναι πολύ ωραίο, ένα μινάκι. Όχι μινί εκείνο το μινί, λίγο πιο μεγάλο από το μινί. Δεν ξέρω την ονομασία του. 70.000 το πιάσα από το ίντερνετ. Είναι πάρα πολύ. Είναι καλό. Δεν είναι. Το spoiler του μου αρέσει. Και για το... Είναι turbo. Το αυτοκίνητο. Τρακάρνει το λίγο, πειράζει το πράγμα. Λοιπόν, δεν έχω πολλά λεφτά, έχω μόνο 392, επειδή έσαζα τα αυτοκίνητα. Λοιπόν, αυτό το κόκκινο μου αρέσει πάρα πολύ. Μ' αρέσει, δες ας πούμε το πίσω, το μπροστά, δέστε πως είναι. Ειδικά το spoiler, μαλάκες είναι πέρα να πω στο spoiler. Πάρα πολύ ωραίο το spoiler. Θα είναι και ωραία drift. Όμως το καλύτερο αυτό που κάνει drift το έχω και εκείνο είναι στο Μιχαέλ. Απλά δεν θα δείξω. Θα είναι και επιστρέφω. Επέστρεψα. Λοιπόν, αυτό εδώ το αυτοκίνητο δεν το έχω σάσει, απλώς το spoiler και τα μαύρα εδώ που βλέπετε δεν είναι ακόμη turbo. Θα γίνει turbo, αλλά ακόμη δεν είναι. Είναι όλα επειδή δεν είχα λεφτά, 342 σας τα έδειξα πριν. Λοιπόν, όπως είπα δεν είναι γύρω στο μηνός. Πράσασα το spoiler του και το μπροστά. Το spoiler είναι λίγο ωραίο, μου αρέσει. Και το τελευταίο αυτοκίνητο, όχι, το τελευταίο αυτοκίνητο για σήμερα είναι αυτό εδώ το μόφ όπως είδατε. Αυτό το μόφ που είναι ωραίο και αυτό. Εντάξει, το spoiler είναι λίγο το μπροστά δεν παίζεται. Δέστε τι drift κάνει. Τρέχει, δέστε. Δέστε, είναι πάρα πολύ ωραίο. Και το πράσινο είναι ωραία. Για παλιό κοινό το πράσινο είναι πολύ ωραίο. Τα μίνι μου αρέσουν πάρα πολύ. Τα μίνι, τα τέλεια μίνι. Μου αρέσουν πάρα πολύ αυτά. Εκείνα έχει ένα πολύ ωραίο χρώμα που θέλω να το κάνω. Λοιπόν, αυτά είναι τα 4 αυτοκίνητα. Θα πάμε στο διαμέρισμα. Έχω άλλο 2 κάτω. Ένα αυτοκίνητο θέλω. Να τελειώσουμε και έτσι το gameplay. Θα πιάσω το mini. Αυτό το mini, όχι εκείνο. Και εκεί το mini. Εκεί. Αυτό εδώ. Σας είπα ότι μ' αρέσουνε. Θα πω να το σπάσω το γυαλί. Θα πω να το πάρω κάτω στο διαμέρισμα. Θα το κάνω save με τα άλλα 2. Και που θα έχω τα λεφτά θα το σάσω. Είναι και γρήγορο. Δεν λέμε ότι δεν είναι και γρήγορο. Είναι και drift. Κάνει πολύ ωραία drift. Λοιπόν, σήμερα θα να σας κάνω μόνο τα αυτοκίνητα για να μην σας
δείξω απλά τα αυτοκίνητα μόνο του Trevor για να μην δείτε και το άλλο και να μην κάνω κι άλλο gameplay. Θα κάνω πολλά gameplay με τον GTA V. Απλά πρώτα να κάνουμε βίντεο για να δείξω τα αυτοκίνητα του Trevor, μετά τα αυτοκίνητα του Franklin και μετά τα αυτοκίνητα του Μίχαλ. Αυτά τα δύο είναι, μόνο το μπροστά σας λίγο. Θα πάμε να κοιμηθούμε, να τελειώνουμε τον gameplay. Subscribe και λέω γιατί μας βοηθάει. Bye!